Αρκετό καιρό πάμε να σας δείξω τι πήρα από Sephora. Είναι μια έκπτωση για λίγες μέρες, 2+1 στο Sephora Collection. Είτε δεν γινόταν να μην την αξιοποιήσω. Στο άστημα πήρα δύο προϊόντα χιλιών. Το ένα είναι το Lip Tint Felt Lip Liner. Πήρα την απόχρωση 4 Coco Swipe και γράφει κάπως έτσι. Μετά πήρα από τα 8 Colorful Transfer Proof Lip Liner την απόχρωση 02 και έκανα και μια online παραγγελία με 3 προϊόντα. Τα δύο τα έχω ξαναδοκιμάσει, τα υπεραγαπώ. Το ένα θα το δοκιμάσω για πρώτη φορά. Πρόκειται για την Blur It Loose Setting Powder. Πήρα την απόχρωση 01. Δεν γινόταν να μην πάρω ξανά το Reveal the Real Skin Tint. Πήρα την απόχρωση 110p. Το έχω ήδη άλλες 2 φορές. Προφανώς η μία είναι αντιασκευασία και η μία τελειώνει. Το οποίο κάθε φορά που βάφουμε, είτε μόνο του είτε σε συνδυασμό με κάποιο πιο καλυπτικό. Και τέλος, ένα ακόμη προϊόν που δεν θα σταματήσω να προτείνω είναι το Fluff and Fix Brow Wax. Εξαιρετικό προϊόν, είναι πάρα πολύ σταθερό, δεν έχω αντιμετωπίσει κανένα απολύτως θέμα. Για του λόγου του αληθές, αυτή είναι η παλιά μου συσκευασία. Αυτά λοιπόν από μένα. Πείτε μου αν έχετε χρησιμοποιήσει κάποιο από αυτά, αν σας άρεσε, και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο.